Υπάρχει μια ιστορία που δεν θα την ακούσεις σε καμία γιορτή και σε κανένα οικογενειακό τραπέζι. Είναι η ιστορία ενός ανθρώπου που φτιάχνει μια βαλίτσα, φυλάει τη μάνα του και φεύγει για τη Γερμανία, για την Αμερική, για την Αυστραλία, για την Ευρώπη. Φεύγει για να σταθεί όρθιος. Και όσο αυτός παλεύει με τη μοναξιά, πίσω στο χωριό ή στην πόλη από όπου κατάγεται, κάποιοι παλεύουν για να του πάρουν την περιουσία. Σήμερα θα μιλήσουμε για τη σιωπηλή επιδημία που μαστίζει τους Έλληνες μετανάστες. Την αρπαγή της περιουσίας τους από τα ίδια τους τα αδέρφια. Γεια σου, είμαι η Ματίνα Καμπακίδου και σε αυτό το κανάλι δεν μιλάμε για την τέλεια ζωή, αλλά για όσα καίνε πραγματικά την ψυχή του ανθρώπου. Οικογένεια, χαμένες ευκαιρίες, σχέσεις, μετανάστευση. Σε αυτό το κανάλι θα ακούσεις μόνο σκληρές αλήθειες και ιστορίες που θα μπορούσαν να είναι δικές σου. Αν όλο αυτό σου ακούγεται ενδιαφέρον, τότε κάνε εγγραφή για να μην χάνεις κανένα βίντεο. Λένε πως το αίμα νερό δεν γίνεται. Μέχρι να μπει στη μέση ένα οικόπεδο, ένα σπίτι, ένα πληροεξούσιο. Πώς ξεκινάνε όλα? Μα με μία δόση ενοχής φυσικά. Ο αδερφός που έμεινε πίσω ξεκινά να χτίζει ένα αφήγημα στο μυαλό του. Αυτός βγάζει λεφτά έξω, αυτός δεν έχει ανάγκη. Εγώ έμεινα εδώ για να γυροκομίσω τους γονείς μας. Ξαφνικά η φροντίδα των γονιών πρέπει να πληρωθεί. Το σπίτι στο χωριό, το κτήμα με τις ελιές, το οικόπεδο είναι μια καλή αποζημίωση για να κοιτάξει τους γονείς του. Η απόσταση δική σου από την πατρίδα σου είναι η τέλεια κάλυψη για να γίνουν μεταβιβάσεις, να αλλάχτούν κλειδαριές και να χαθούν πληρεξούσια που δόθηκαν με τυφλή εμπιστοσύνη. Εσύ φυσικά έφυγες για να επιζήσεις, όχι για να γίνεις πλούσιος, για να έχεις ένα μισθό που δεν θα σε κάνει να ντρέπεσαι να πας στο σούπερ μάρκετ. Δούλεψες στα εργοστάσια, δούλεψες σε σπίτια άλλων ανθρώπων και όσο έχτιζες το μέλλον σου εκεί, στο εξωτερικό, κάποιοι δικοί σου γκρέμιζαν το παρελθόν σου στην Ελλάδα. Φυσικά σου είπαν: μην ανησυχείς, εγώ είμαι εδώ. Και τελικά όντως ήταν εκεί για να αλλάξουν τις κλειδαριές, για να νοικιάσουν το σπίτι που μεγάλωσες και να βάζουν τα λεφτά στην τσέπη. Ξαφνικά φυσικά ακούς φράσεις του τύπου: και τι έγινε, εσύ βγάζεις λεφτά εκεί στο εξωτερικό. Εγώ όμως έμεινα εδώ για να προσέχω τη μάνα, τον πατέρα, τους γονείς. Ξαφνικά η φροντίδα για τους γονείς ζητάει να πληρωθεί, έγινε τιμολόγιο. Σε δίκασαν ερήμην. Η ποινή σου ότι κερδίζεις χρήματα στο εξωτερικό. Επειδή εσύ έβγαλες χρήματα έξω, φυσικά δουλεύοντας, αυτοί αποφάσισαν ότι δεν δικαιούσε άλλη περιουσία. Σε κλέψανε όχι γιατί είχαν ανάγκη, αλλά επειδή μπορούσαν. Γιατί ήσουν μακριά. Γιατί είναι εύκολο να κλέψεις κάποιον όταν δεν μπορεί να σε κοιτάξει στα μάτια. Φυσικά το πιο βαρύ δεν είναι τα ντουβάρια που έχασες. Είναι που την επόμενη φορά θα πεις τη λέξη αδελφέ και θα κολλήσει η γλώσσα σου στον ουρανίσκο. Κουβαλάς τόσο πόνο και απογοήτευση που όταν πας να πεις τη λέξη νιώθεις ντροπή, θυμό και ένα κόμπο στο λαιμό. Σαν να κολλάει κυριολεκτικά η γλώσσα σου στον ουρανίσκο. Που στην προσπάθειά σου να βγάλεις χρήματα έχασες και αυτά που δικαιούσουν. Αυτό φυσικά που σου συνέβη δεν είναι μια ατυχία, είναι ένα πατρόν. Είναι σενάριο που παίζεται σε όλους τους ανθρώπους που έχουν μεταναστεύσει στη Γερμανία, στην Αμερική, στην Αυστραλία και σε οποιοδήποτε άλλο μέρος του κόσμου. Παίζεται σε κάθε ελληνική κοινότητα. Ο αδερφός που έμεινε πίσω και τακτοποίησε. Το πατρικό που νοικιάστηκε κρυφά και αν ανοίξεις κουβέντα, ξαφνικά εσύ γίνεσαι ο κακός. Τι θες τώρα, δεν σου φτάνουν αυτά που έχεις έξω. Αν μιλήσεις, χαλάς το όνομα της οικογένειας. Αν δεν μιλήσεις, φεύγει το όνομά σου από τα χαρτιά. Όχι, σήμερα δεν θα σου πω πήγαινε σε δικηγόρο ή πήγαινε να ελέγξεις το κτηματολόγιο. Αυτά τα ξέρεις. Σήμερα θέλω να σου πω κάτι άλλο. Δεν είσαι τρελός, δεν είσαι περίεργος, δεν είσαι υπερβολικός. Δεν είσαι άπλιστος επειδή ζητάς αυτό που πραγματικά δικαιούσε. Αυτή η ενοχή σου ότι άφησες τους άλλους πίσω, αυτή είναι το πιο δυνατό τους όπλο. Εκεί πατάνε, στην ενοχή σου, στην αγάπη σου και στην τροπή σου να χτυπήσεις το χέρι στο τραπέζι. Στο φόβο σου να πεις θέλω τα χαρτιά, θέλω διαφάνεια, θέλω σεβασμό. Τελικά η απόσταση δεν κλέβει μόνο χρόνια. Αποκαλύπτει και χαρακτήρες. Δείχνει ποιος ήταν πραγματικός αδελφός και ποιος περίμενε απλώς για να γίνει λύκος. Αυτό το σπίτι που βλέπεις εδώ χτίστηκε με όνειρα και πολύ αγάπη. Σήμερα είναι η αιτία που 3 αδέρφια δεν ανταλλάζουν εδώ και 20 χρόνια καμία κουβέντα. Και εγώ σε ρωτάω, αξίζει ένα σπίτι όσο μια χαμένη αγκαλιά? Αν σου συνέβη κάτι τέτοιο, δεν χρειάζεται να πεις ονόματα. Αλλά μην το καταπιείς.
Μην το κάνεις μια ιστορία που πέρασε. Πες το, γράψ' το, μοιράσου το. Γιατί κάθε φορά που ένας άνθρωπος ανοίγει το στόμα του και λέει «με κλέψανε οι δικοί μου», κάποιος άλλος κάπου αλλού, ίσως ξυπνήσει μια μέρα νωρίτερα. Ίσως δεν προλάβουν αυτού του ανθρώπου να του αλλάξουν την κλειδαριά στο σπίτι. Εσύ που με παρακολουθείς, πόσο ακριβά πλήρωσες τις ενοχές σου που έφυγες στο εξωτερικό? Γράψε μου στα σχόλια. Εσύ πόσο ακριβά πλήρωσες τις ενοχές σου ότι άφησες τους γονείς σου πίσω? Γράψε μου στα σχόλια. Όχι για μένα, για εκείνον που αύριο θα ετοιμάσει μια βαλίτσα. Θα φιλήσει τη μάνα του και θα φύγει νομίζοντας ότι πίσω αφήνει δικούς του ανθρώπους. Ίσως η δική σου ιστορία να του σώσει το σπίτι. Αν ετοιμάζεσαι να φύγεις, θυμήσου. Η εμπιστοσύνη είναι ιερή, αλλά η διασφάλιση είναι απαραίτητη. Μην αφήνεις ανοιχτούς λογαριασμούς επειδή ντρέπεσαι να ζητήσεις τα χαριά από την οικογένειά σου. Γιατί όταν το χρήμα μπαίνει ανάμεσα στα αδέρφια, το αίμα δεν γίνεται απλά νερό, γίνεται βούρκος. Μέχρι την επόμενη φορά, να είσαι καλά.